Η γαλλική αστυνομία έθεσε υποκράτηση και ανακρίνει δύο συνεργάτες της Μαρίν Λεπέν στο πλαίσιο έρευνας για εικονικές θέσεις εργασίας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Η υπόθεση θυμίζει αυτή του υποψηφίου της δεξιάς Φρανσουά Φιγιόν. Η Λεπέν κάνει λόγο για πολιτική σκευωρία. Οι Γάλλοι γνωρίζουν ακριβώς τη διαφορά μεταξύ των αληθινών υποθέσεων και των πολιτικών σκευωριών. Είναι ειδικοί επ' αυτού και παρά τις προσπάθειές σας γνωρίζουν πολύ καλά τη διαφορά. Υποκράτηση τέθηκε ο σωματοφύλακας της Λεπέν Θιερί Λεζιέ, που βλέπουμε στο πλευρό της, καθώς και η διευθύντρια του γραφείου της Κατρίν Γκριζέ. Οι ερευνητές διερευνούν αν το Εθνικό Μέτωπο είχε δημιουργήσει ένα σύστημα ώστε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να αναλαμβάνει μέσω συμβάσεων πρόσληψης κοινοβουλευτικών βοηθών την καταβολή του μισθού στελεχών ή υπαλλήλων του κινήματος στη Γαλλία. Η εξέλιξη αυτή έρχεται δύο ημέρες αφότου η αστυνομία έκανε έφοδο στα γραφεία του Εθνικού Μετώπου στο Παρίσι. Η υποψήφια της ακροδεξιάς που ηγείται στις δημοσκοπήσεις στον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών μπορεί επίσης να αποτελέσει στόχο των ερευνών, καθώς τα δύο άτομα μισθοδοτούνταν ως βοηθή της στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο.